του αν... Τι έγινε, κλαις? Ποιος πείραξε, με δίνετε σημασία. Κανείς δεν με πείραξε. Χώρισα με τον Αποστόλη. Πλάκα κάνεις. Ποιο όμως? Για ποιο λόγο? Του έδωσα τη βέρα πίσω. Ναι, γιατί? Εμείς είμαστε φίλοι, πρέπει να μας πεις. Μάλλον κάποια βλακία έκανε αυτός. Ναι, με στεναχώρησε πολύ. Χαμήλωσε λίγο τη φωτιά. Έλα, κορίτσι μου, πάμε έξω στο μάθημα μας. Έλα. Θέλω να σε παίρνω τηλέφωνο κάθε μέρα. Έχει και δουλειά η θεία Αντιγόνη, αγάπη. Δεν πειράζει. Να με παίρνεις όποτε θες, δεν έχω πρόβλημα. Ωραία, θέλω να μιλάμε, να σου λέω τι γίνεται στο σχολείο. Αγάπη μου, θες να πας να πλύνεις τα χεράκια για να φάμε? Αντιγόνη, θα φας μαζί μας? Αν θέλετε, θα μείνω, ναι. Μα, σε παρακαλώ, πες της να μείνει. Αν θες, μείνε. Εντάξει, θα μείνω. Τι έγινε, ξέχασες κάτι? Όχι. Από την ώρα που έφυγα σκέφτομαι αυτό που είπες. Ποιος είναι αυτός που σου αρέσει? Δεν έχει σημασία αυτό. Για μένα έχει. Σε τι θα σου ωφελήσει αυτό το πράγμα τώρα? Απλά θα εκνευριστείς περισσότερο. Το θέμα δεν είναι ποιος είναι. Το θέμα είναι τι αισθάνθηκα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Έχετε προχωρήσει? Όχι βέβαια. Το έχεις πει ότι σου αρέσει? Πας καλά. Εννοείται πως όχι. Μην κολλάς εκεί, Χρήστο. Δεν πρόκειται να σε απατήσω. Έτσι το λες για να με ηρεμήσεις? Όχι. Το εννοώ. Δεν είναι στο χαρακτήρα μου. Ακόμα και μια ώρα πριν θα σου ζητήσω να χωρίσουμε αν θέλω να προχωρήσω με κάποιον άλλον. Με πιστεύεις? Ναι. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι κάποιος μου αρέσει. Πριν μερικούς μήνες, πριν συμβούν όλα αυτά με την Αριάδνη, δεν έβλεπα κανέναν άλλο. Δεν υπήρχαν άλλοι άντρες για μένα. Εγώ θέλω να το παλέψουμε. Κι εγώ το θέλω. Αλλιώς δεν θα μπαίνα καν στη διαδικασία να το συζητήσουμε. Σου είπα ότι δεν μ' αρέσει το διαζύγιο και το εννοώ. Σε ευχαριστώ που είσαι τόσο ειλικρινής μαζί μου. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος για να φτιάξουμε τη σχέση μας από τη στιγμή που πάσχει. Αλλά αφού το θέλουμε πραγματικά και δύο, θα τη βρούμε την άκρη, θεωρώ. Συγγνώμη που σε γέμισα ανασφάλεια. Είσαι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί. Ποιος είναι πάλι? Βρε καλό στον καμαράδο της χρονιάς. Καλά, έστειλε Στεφανία και Δία στο γάμο μου. Πόσο ξεφτυλισμένη είσαι πια? Πόσες χιλιάδες χρόνια θα σου πάρει να συνειδητοποιήσεις ότι εμείς οι δύο έχουμε χωρίσει? Αν ξανακάνεις οποιαδήποτε κίνηση θα σου γκρεμίσω το μαγαζί με τα ίδια μου τα χέρια. Στο ορκίζομαι. Βρε με να απειλείς, κέρατο βερνικωμένο. Μαγαριλά της κακιάς ώρας. Ζωντόβολο της μάνης. Σύγχαμα της Αρεόπολης. Που να σου πιαστεί μωρέ το πουλί στο φερμουάρ του παντελονιού και να σου γίνει χαζωτό. Πάρτα να μην στα χρωστάω. Πώς νιώθεις? Τι να σου πω, βρε κορίτσι μου, δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα. Είναι πολύ νωρίς. Θα περάσει λίγος καιρός μέχρι να το χωνέψω. Κύριε Στεφανέα, θα σέβει μόνο την μας Δημαρχινά. Η Ανατολική Μάνη προσκυνά στο μεγαλείο σας. Κόψε κάτι, βέβαια. Okay.
υψηλόβαθμη αξιωματούχο τη τοπική αυτοδιοίκηση έχουμε φίλοι μα. Δεν την επεξεγέλασε. Πρέπει να ακολουθούμε και ένα πρωτόκολλο. Κοίτα, μπορεί να σου έχουν φορτωθεί 100 ευθύνες τώρα στο κεφάλι, αλλά εμείς τη διασκεδάζουμε. Εσείς το διασκεδάζετε. Δεν μου λες, ο κύριος Λικούργος σε πόση ώρα θα έρθει? Τον Λικούργο ξέχνα το μέχρι απόψε. Έχει ένα ραντεβού στο γραφείο, έχει μια πολύ σοβαρή υπόθεση. Τώρα πάλι δεν θα κάνουν οικογενειακό συμβούλιο δηλαδή. Αδείξεις, Παρασκευά. Γιατί δεν το συζητάμε οι τρεις μας, Βασίλικη? Μέσα. Ήτως ή άλλως η Στελίτσα για την υπόλοιπη ώρα θα κοιμάται, άρα δεν έχουμε και πίεση χρόνου. Με τίποτα. Για να είναι επικοδομητική κουβέντα, χρειαζόμαστε εκπροσώπους από όλα τα κοινωνικά στρώματα, από όλες τις ηλικίες και σίγουρα ισόποσα τα δύο φύλλα. Αυτή τη στιγμή το Συμβούλιο πατάρει προς τις γυναίκες. Και λείπει και η σοφία του κύριου Λικούργου. Πουλάκι μου, γιατί τα κάνεις όλα περίπλοκα μέσα στο κεφάλι σου? Είναι απλά τα πράγματα. Τη θέλεις την ειρήνη ή δεν τη θέλεις? Όχι, Δημαρχίνα μου, όχι Βασίλισσα της Μάνης, όχι Θεά της Λακωνίας, δεν είναι όπως τα λες. Υπάρχουν και άλλοι αστάθμητοι παράγοντες. Όπως? Διακόπτω τη συνεδρίαση ευθύς αμέσως και ορίζω νέα ώρα. Όταν με το καλό έρθει ο κύριος Λικούργος απόψε, να τα πούμε όλα. Ναι, να δεις όμως που πάλι κάτι θα γίνει, θα το αναβάλουμε και μετά θα κλείσει. Και πλέον κι άσχημα ο κερατά. Σμούζω. Καλά, θα σε παρηγορήσω εγώ. Το πουλάκι μου, ήμουνα σίγουρος. Στράτο! Τι έγινε, Αστυνό? Ταυτοποίησα αυτόν που παρακολουθεί το σπίτι της Ιβλίας Βρετάκου. Αλήθεια? Ναι, το ξέρουμε και οι δύο. Τον είχαμε συλλάβει πριν από 2 χρόνια για μικροκλοπή. Γιάννης Βάκρος λέγεται. Α, μπράβο, που είχε μπει σε κανένα 2 σπίτια και είχε κλέψει ό,τι βρήκε μπροστά του. Ναι, και το πιο ακριβό πράγμα που έκλεψε ήταν μια τηλεόραση. Άρα είναι ένα απλό κλεφτρόνι. Ναι. Γεια σας, παιδιά. Καλώς τη Δημαρχίνα μας. Πολλά συγχαρητήρια, κυρία Χάιδο. Κορίτσι μου. Άξια. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Επιτέλους βγήκε και μια γυναίκα δήμαρχος να μας κάνει όλες περήφανες. Εντάξει, Αμίγλα μου, τον ανεβάζει πολύ ψηλά το πύχη. Γιατί όχι? Γιατί αν τον βάσει να αντισταθμίσουμε λιγάκι με αυτούς που προσπαθούν με τσαμπουκά να τον κατεβάσουν? Τι εννοείς, Πότη? Τίποτα. Τι τίποτα, βρε Άννα. Κάτι προσπαθεί να πει ο άνθρωπος. Σε ποιον αναφέρεσαι? Υπάρχουν κάποιοι κακοπροαίρετοι συμπολίτες μας που δεν χάνουν την ευκαιρία να ρίξουν χολή και λάσπη σε όσους θέλουν και προσπαθούν για τον τόπο μας. Σταμάτα. Όχι, να μην σταματήσει, Άννα μου. Ακούω, Πότη. Όνομα, ποιος είναι? Ο Δημοσθένης ο Καπερνάρος ήταν τις προάλλες εδώ και έλεγε ότι σε εγκατάλληλε. Μάλιστα. Και τι άλλο είπε? Φτάνει. Ότι είσαι χαροκαμένη, είπε. Ότι πιες χάπια να φαρμακοθείς, είπε. Ότι κατέληξε σε μοναστήρι, είπε. Και βεβαίως ότι είσαι και φωνιάς. Τι στα λες και της μαυρίζεις την ψυχή. Μη σκάς, κορίτσι μου. Ίσα-ίσα που μου κάνει καλό να μαθαίνω τι λένε οι άλλοι πίσω από την πλάτη μου. Για πες κι άλλα, Πότη. Θα πω. Έρχονται ζωφερές μέρες με τη Χάιδο στο τιμόνι, δήλωσε. Εντάξει, τα έβγαλες από μέσα σου και ηρέμησες. Αυτό το χούι σου το αχαλήνοτο, της έχεις κάνει την καρδιά περιβόλη της γυναίκας. Όχι, Άννα μου. Μου δίνει κίνητρο να αποδείξω στον κύριο Δημοσθένη Καπερνάρο και σε όποιον άλλο μοιράζεται την ίδια άποψη ότι είμαι ικανή για αυτή τη θέση. Εντάξει, Αναστασία, ωραία. Πήγε και έφεγε με μια κοπέλα. Πώς με κοιτάς έτσι, ταβέρνα, δηλαδή δεν είναι και τίποτα εδώ που τα λέμε. Στο ρεπό του. Και εμένα εκείνη τη μέρα δεν μου είπε καν να βγούμε. Και φυσικά μου κράτησε κρυφό ότι βγήκε με τη λεγάμενη. Και τώρα είναι αυτός λόγος για να στείλεις τη Βέρα πίσω και να τα διαλύσεις όλα. Καλά κάνει. Ποιος είναι δηλαδή ο Αποστόλης, ο Χότερ Γέννης της Μάνης? Σιγά. Μη μου κάνεις νοήματα. Θα πω αυτό που σκέφτομαι. Μπράβο, Αναστασία μου, καλά έκανες. Δηλαδή, άμα μου κάνει κουτσουκέλες τώρα που δεν έχουμε ακόμα παντρευτεί, τι θα γίνει δηλαδή άμα παντρευτούμε και έχει δέσει το γαϊδάρο του, τι θα γίνει? Εντάξει, τώρα θα σταματήσουμε τη συζήτηση, έχεις τα νεύρα σου. Να τα πούμε αύριο καλύτερα. Και αύριο τα ίδια θα πω. Λοιπόν, εγώ πάω στην κουζίνα να συνεχίσω αυτό που έκανα. Εσύ μπορείς να μου πεις γιατί τη φουντώνεις? Γυναική αλληλεγγύη. Τι να σου πω, μωρέ παιδάκι, τι να σου πω. Άρα ξέρετε ποιος είναι. Ναι, πρόκειται για έναν κακοποιό της πλάκας. Τον είχαμε συλλάβει στο παρελθόν για μικροκολοπές. Διαρρήξεις έκανε στην ουσία. Μάλιστα. Είναι βίος? Όχι, δεν το είχε απαγγελθεί ποτέ κατηγορία για σωματική βλάβη. Όπως και να έχει, θα τον εντοπίσουμε. Δεν θα μας ξεφύγει. Εσείς να έχετε πάντα συναγερμό καλού κακού. Έγινε. Έλα, πάρε και το στικάκι με το υλικό από τις κάμερες. Ωραία. Σταθεί. Αν συμβεί το οτιδήποτε, αμέσως τηλέφωνο. Έγινε, Αστυνό. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Στο καλό.
Εσύ τι γίνεται, τι νέα? Όλα καλά στον Λέωνα. Προχωράμε με την δεντροφύτευση βάσει προγράμματος. Ωραία, αύριο θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Είσαι κουρασμένος? Όχι. Με την Ιουλία ήρθες, Ναι, την έφερε ο Στάθης από το σπίτι και ήρθα με παρέα. Ξέρεις τι δεν έχουμε συζήτηση. Ο Στάθης πώς το πήρε που η Ιουλία θα έρθει να ζήσει στην Κηφισιά? Μέχρι στιγμής μια χαρά δείχνει ήρεμος. Τώρα βέβαια άλλο η θεωρία, άλλο η πράξη. Θα δείξει. Κοιτάζω το τύπο αυτό που λένε. Ήταν όλα πολύ νόστιμα. Εγώ βοήθησα την Πολυψία να μαγειρέψει. Αλήθεια, αγάπη μου. Ναι, έβαλα αλάτι και πιπέρι μέσα στο φαγητό. Μπράβο, αγάπη μου. Αγγελική μου, να πας μέσα να διαβάσεις τα μαθήματά σου για αύριο. Μετά διάβασα. Να πας να τα ξαναδιαβάσεις και θα έρθω να σε εξετάσω. Τιγόνη, γιατί της έδωσες κρυφά το τηλέφωνό σου σε ένα χαρτάκι? Μόνη της το ζήτησε. Ρώτησέ την. Ειλικρινά τα έχω χαμένα. Κι εγώ με την αντίδρασή σου, Μαρίνα. Τι νόμισες? Εκτός από το ένστικτο της μητέρας, υπάρχει και το ένστικτο του παιδιού προς τους βιολογικούς γονείς. Ναι, τι προσπαθείς να πετύχεις? Τίποτα. Είμαι στη Μάνη και θέλω να περνάω ποιοτικό χρόνο με την κόρη μου. Τι, απαγορεύεται? Γεια. Γεια, τι κάνεις? Καλά είμαι εσύ? Καλά. Καλησπέρα σε όλους. Βρε, καλώς το Μιλτιάδη. Τι κάνεις, αγόρι μου? Εγώ καλά είμαι, εσείς πώς είστε? Καλά είμαστε, το παλεύουμε. Έλα κάτσε εδώ να σε κεράσει ένα κρασάκι. Ευχαριστώς. Τι έγινε, αγοράκι, πώς πάει η λαδιά? Ευτυχώς καλύτερα από πέρσι. Καλά, να μην τα θυμηθώ τα περσινά. Να, έχει τρελαθεί ο πατέρας μου. Λοιπόν, όριστε το κρασάκι σου, φιλαράκι. Ευχαριστώ. Και. Στην υγεία σου. Στην υγεία μας. Γεια σας, γεια σας. Α, και επί τη ευκαιρία, και μιας και σας έχω επιτέλους όλους μαζί. Τι είναι, να αρχίσει από το ίδιο τροπάριο? Τι έγινε? Εδώ και μέρες μας κυνηγάει να μας πει κάτι. Αφήστε τον επιτέλους να το πει. Να το μίλησε η Δημαρχίνα. Σιωπή. Συγχαρητήρια κιόλας, Χαϊδό. Σε ευχαριστώ, Μιλτιάδη μου. Τώρα θέλει πολύ δύναμη. Εντάξει, θα τα πείτε άλλη στιγμή αυτά. Έλα, παιδάκι μου, πες το να τελειώνουμε. Λοιπόν, η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο. Εντάξει, ο αυταρχισμός του μέλλοντα πεθερού μου σε συνδυασμό με την τρέλα της ειρήνης με έχουν βγάλει έξω φρενών. Τι θα κάνω? Αγόρι μου, εγώ την άποψή μου σου την είπα. Πρέπει να πατήσεις πόδι εδώ και τώρα. Συμφωνώ. Εξάλλου στις γυναίκες αρέσουν οι άντρες με πυγμή. Ναι, να μην βάλεις τα κλάματα να σε εγκαταλείψει το κορίτσι. Ας με εγκαταλείψει. Ναι, ας με εγκαταλείψει, λες και δεν σε ξέρουμε. Αφού κατά βάθος τι θες. Τι θέλω υπό όρους. Λοιπόν, να σου πω εγώ για να τελειώνουμε. Παρακαλώ. Είναι αναζητώ μέρες. Θα την πάρεις λοιπόν και θα πάτε ένα ταξίδι. Θα κάνετε τα σουλάτσες σας, τις φόρτες σας, θα εκφράσεις τον έρωτά σου, το πόσο την αγαπάς, την εκτιμάς κτλ. Και αφού συμβούν όλα αυτά, θα θέσεις στη συνέχεια και τους όρους. Πολύ ωραία ιδέα. Εγώ συμφωνώ. Αν γίνουν δεκτοί, καλώς. Εάν δεν γίνουν δεκτοί, θα γυρίσετε χωρισμένοι. Ναι, αυτό ακούγεται σαν μια πολύ καλή μέση λύση. Κύριε Λικούρκο, αλλά δεν με βλέπω να πηγαίνω ταξίδι. Γιατί? Γιατί τους είχα πει ότι είχα ένα κομπόδεμα στην άκρη, αλλά τα μετράω, τα ξαναμετράω και δεν βγαίνουν τσίμα-τσίμα. Και δεν υπάρχει περίπτωση να δεχτώ χρήματα για αυτό το ταξίδι των πεθερών μου. Παρασκευά, άκουσέ με. Τα λεφτά αυτά θα στα δώσω εγώ. Βασίλισσα μου, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρω χρήματα από σένα. Το ξέρω, μαμά. Εσύ τι λες? Εννοείται. Έλα, καληνύχτα. Εδώ είναι νύχτα. Καλό μεσημέρι τότε. Bye. Δεν μπορείς να πας μέσα να μιλήσεις. Δεν βλέπεις πώς κάνω τα μαθήματά μου. Εδώ είναι το σαλόνι. Έχεις και δωμάτιο. Δεν καταλαβαίνω γιατί να κλειστώ εγώ μέσα για να μιλήσω με την μαμά μου. Λοιπόν, εγώ τώρα φεύγω. Έχω ένα επαγγελματικό ραντεβού. Εσείς θέλω να είστε ήρεμες, χαλαρές και όσο γίνεται μονιασμένες, εντάξει. Εντάξει, λέω. Δεν άκουσα. Ναι. Όψα το Θεό μου. Έλα ρε αγάπη μου, σου δίνω το λόγο μου. Θα κάνω τα δύνατα δυνατά για να περάσει τέλεια. Στο υπόσχομαι. Ναι, ξέρω. Θα τρέχεις όλη μέρα στους Ελαιώνες και εγώ θα σε περιμένω σπίτι. Λάθος. Μέχρι το μεσημέρι θα είμαι στα κτήματα και μετά θα είμαι όλος δικός σου. Θα σε τρελάνω σε κόλπα. Ναι, δεν ξέρω αν μπορεί ο υπάλληλος του αμφιβολίου τόσες μέρες πάλι. Δεν τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Να πάρεις και δεύτερο υπάλληλο.
Εντάξει, Μανώ, θα το δω. Τι έχεις? Τίποτα, κουρασμένη είμαι. Το παιδί? Κοιμάται τέτοια ώρα που πήρες. Σίγουρα όλα καλά? Ναι, σίγουρα. Εγώ τώρα γιατί καταλαβαίνω ότι κάτι έχεις και δεν μου το λες. Σταμάτα να επιμένεις. Είπαμε. Όλα καλά. Εντάξει. Σ' αγαπάω πολύ. Κι εγώ. Τα λέμε το πρωί. Έλα, καλή νύχτα. Καλά, μην τσακωθείτε κιόλας. Αφού επιμένουν. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Κοίταξε με καλά εδώ. Δεν έχω το δικαίωμα να σου δώσω ένα δώρο να πας σε ένα ταξίδι, Εδώ θα σου δώσω ολόκληρο δικηγορικό γραφείο. Σε παρακαλώ. Όχι, εγώ σας παρακαλώ. Τόσο καιρό δουλεύει στα πορτοκάλια τζάμπα. Άκουσα να δεις, εγώ θα σου δώσω τα λεφτά για να πάω στο ταξίδι. Να σταματήσετε και οι δύο. Εγώ το πρότεινα πρώτη αυτό το πράγμα. Μετά χωθήκατε εσείς. Βασίλισσα μου. Παρασκευά, σε παρακαλώ πολύ. Θέλω, παιδί μου, θέλω να το δεχτείς αυτό το δώρο. Κάντο αυτό το ταξίδι και να περάσεις όμορφα. Γιατί σου αξίζει. Έλα, έχεις λιώσει. Σου έχουμε βγάλει και εμείς το λάδι. Όλη μέρα είσαι στα πορτοκάλια. Μετά έρχεσαι σπίτι. Οπότε δεν προλαβαίνουμε εμείς μαγειρεύεις. Προσέχεις τη στελίτσα. Έλα, πουλάκι μου. Μόνο δίνει συνέχεια. Άντε, κάντο για μένα. Δείξου το δώρο. Μίλησε η δήμαρχος. Σιωπή. Έτσι πάει. Άρα τέλος κουβέντα. Παρασκευά, ακούω. Μην πεις λέξη. Μην πεις λέξη. Ωραία. Εντάξει, το σκέφτηκα. Θα το δεχτώ. Από τη Βασίλισσα μου. Αλλά θα είναι δανεικά. Εντάξει, Παρασκευά. Και αγύριστα. Μην πεις λέξη. Κλείσαμε εδώ. Τελείωσε. Τέτοια απαξίωση, Έλα, βρε αγάπη μου, αφού αμέσως σου έστειλα μήνυμα όταν φτάσαμε. Δεν είχαμε τίποτα στο σπίτι, ούτε κρέμα για το μωρό. Ίσα-ίσα που προλάβαμε το σούπερ μάρκετ ανοιχτό. Πήρατε και το μωρό στο σούπερ μάρκετ. Ναι. Δεν μπορούσε να πάει η Θαλία μόνη της. Όχι, γιατί είναι κάποια πράγματα που ήθελα να πάρω και η Θαλία δεν τα γνωρίζει. Επίσης, εγώ τα θυμάμαι μονάχα ότι τα βλέπω στα ράφια. Περιττό να ρωτήσω πώς είναι η ζωή μιας παντρεμένης. Κάθε βράδυ θα μου το χτυπάς αυτό. Και πρωί μη σου πω. Έλα, σε πειράζει. Αύριο θα πάω στον Ελαιώνα. Πρωί. Σκέφτομαι ότι θα λείπεις και από το μωρό. Όχι. Μισές βάρδιες θα κάνω μόνο. Έχω συνεννοηθεί με τους υπόλοιπους. Απλά για να τους ξεκουράσω. Εντάξει, εσύ ξέρεις. Είσαι καλή μάνα, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σε ευχαριστώ για το κομπλιμέντο. Σ' αγαπάω. Εγώ πιο πολύ. Διαγωνισμό κάνουμε. Και κερδίζω με τεράστια διαφορά. Ρε κορονίτσα μου τώρα. Γιατί ρε κορονίτσα μου, πες της και εσύ ρε Αποστολή. Θέλει να βγάλει το παιδί μας κουκίτσα. Δεν είναι πολύ γλυκό. Και το πουκίτσα δεν είναι άσχημο. Τι έγινε ρε κουνιαδάκι, πεσμένο σε βλέπω. Όλα καλά, Αποστόλη μου. Θα δείξει. Τι έγινε, πες μου, έγινε κάτι με την Αναστασία. Πλακωθήκατε. Με έβρισε και μου έδωσε πίσω το δαχτυλιδιάκι ο Σαράμωνας. Τι λες τώρα, ρε. Άρπατη. Για να μάθεις να σουρτουκεύεις. Σταμάτα ρε κορονίτσα μου. Γιατί, άδικο έχω. Ο κύριος από εδώ έτσι νομίζω ότι ήταν. Όταν δίνεις το λόγο σου για γάμο σε μια γυναίκα, δεν γυρνάς δεξιά και αριστερά με την κάθε σουρκουίτσα. Μανά, κόφτω, δεν έχω όρεξη. Έλα, καλά σου λέει, πάμε μέσα να αφήσουμε τον άνθρωπο στην ησυχία του. Είσαι μεγάλος μπουμπούνας. Η Αναστασία είναι το καλύτερο παιδί. Θα το μετανιώνεις για μια ζωή. Φύγαμε, είπαμε. Πάρτε γιατί θα σκοτωθούμε. Στη γεια σου. Και στη δική σου. Ωραίο κρασί. Το ποιο είναι. Τι έκανε η Ιουλία τελικά, γύρισε Αθηνά. Καρονάρων. Γιατί. Θα αναλάβει τους ελαιώνες της οικογένειας στην Αττική. Οκ.
Θα μου κάνεις τη χάρη να μείνεις εδώ απόψε? Σου είπα όχι. Μάλιστα. Τότε θέλω να προσέχεις πολύ όταν γυρίσεις σπίτι και να βάλεις συναγερμό. Εντάξει, και να το ξεχάσω εγώ, να το γολιστάρεις. Ήρθε σήμερα από το τμήμα και του έκανα πλήρη αναφορά για το κλέφτη που κάνατε εκεί έξω από το σπίτι σας. Μπορούμε να αφήσουμε τώρα τον κλέφτη και το στάθι και να μιλήσουμε για κάτι λίγο πιο σοβαρό. Δηλαδή? Για μας. Ακούω. Γιώργη, κουράστηκα. Και εντάξει, ξέρω τι θα πεις. Να σε θέλω και να σε σκέφτομαι όλη τη μέρα, έλεος πια. Δηλαδή, έλεος πια. Ψαράκι. Έλα, ναι, ψάρωσα. Νόμιζα ότι θα μου πεις πάλι για τα γνωστά. Πάλι. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Βοηθάς πολύ. Βάλε λίγο αλάτι στο αυγό, δεν έχει. Ορίστε το αλάτι μου, στενάκι. Και πιπέριντε. Παναγία μου, έλεος πια με αυτό το αλάτι και το πιπέρι τόσα χρόνια. Ήθελα να ξέρω έτσι θα καταντήσω κι εγώ με τον Παρασκευά. Να και το πιπέρι. Έτσι και χειρότερα. Ετοιμάσου. Άντε καλέ, μην ακούς τον πατέρα σου. Εσείς είστε άλλοι άνθρωποι, κανείς δεν είναι ίδιος. Το ελπίζω. Γιατί αν είναι να είμαι με το αλατάκι και το πιπεράκι κάθε μέρα, θα βοτήξω από το ταΐγετο. Λοιπόν, έφυγα, έχω να κάνω δουλειές σήμερα. Τι θα φάμε το μεσημέρι? Κοτόπουλο λεμονάτα. Με πατατούλες. Με πατατούλες, δυο στενάκι. Τέλεια. Άντε, γεια. Ευτυχώς που υπάρχει και το φαγητό και έχετε κάτι να συζητάτε εσείς οι δύο. Να σου πω, μικρή. Αρκετά με την κριτική. Φτάσε πρώτα εδώ που φτάσαμε εμείς και μετά μου λες. Εντάξει. Ναι, Ξένια. Έλα, τι γίνεται. Μπορώ να έρθω να δω το μωράκι σήμερα? Όχι, δεν μπορείς να το δεις σήμερα. Δεν είναι κατάλληλη στιγμή. Θα σου πω εγώ πότε είναι. Λοιπόν, άντε. Γεια. Ωχ, ξύπνησε. Αχ, Παναγία μου. Τρέχα, τρέχα. Πάω δουλειά, έχω αργήσει. Άντε, στο καλό. Ωραία. Καλημέρα, Σπασία. Καλημέρα, πουλά μου. Έχω ετοιμάσει αυγά. Να σου βάλω? Δεν πεινάω ακόμη. Θα πιω λίγο καφέ. Τι έχεις, βρε κορίτσι μου? Τι να έχω, βρε Ασπασία. Μου λείπει η αρετή. Την αγάπησα την άτιμη. Την έβαλα μέσα στην καρδιά μου. Παρόλο που είναι τζανοπέτισσα.
Σε καταλαβαίνω. Την είχα συνηθίσει, ρε παιδάκι μου, μέσα στην καθημερινότητά μου. Το πρωί ξυπνούσαμε μαζί. Το βράδυ πίναμε το κρασάκι μας. Μιλούσαμε. Από την ημέρα που έφυγα από το σπίτι της, δεν ξέρω, με έχει πάρει τελείως από κάτω. Γιατί, βρε παιδί μου, δεν περνάς καλά εδώ, σου φερόμαστε άσχημα. Μωρέ, μια χαρά περνάω. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Αλλά με την αρετή είμαι αλλιώς. Έχουμε καρμικό δέσιμο εμείς οι δύο. Το έχω ξαναπεί. Με την αρετή μετράμε πολλές ζωές πίσω. Να χαρείς, ό,τι αγαπάς, μην αρχίζεις πάλι αυτό το τροπάρι, δεν το αντέχω. Ασπασία, θέλω να κάνετε μια προσπάθεια, να της μιλήσετε. Μπας και με επιτρέψει να γυρίσω στο σπίτι. Ναι, θα μιλήσουμε σε 2-3 μέρες. Κοίτα, της αρετής δεν της περνάει εύκολο θυμός. Ναι, αλλά έχω πάθει μελαγχολία χωρίς την αρετούλα μου. Δεν μπορώ. Αυτή η γυναίκα σημαίνει τόσα πολλά για μένα. Σαν αδελφή μου την αισθάνομαι, σαν αίμα μου. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Μόλις έφυγε ο Τζον χθες το βράδυ, τσακωθήκαμε ξανά με την Άνση. Μου είπε ότι είμαι ξινή, πιο ξινή και από λεμόνι. Αν το πω στον Τζον, δεν θα με πιστέψει. Το ξέρω γιατί είναι η κόρη του και την αγαπάει πιο πολύ από μένα. Άστα. Έλα, Χαϊδό μου, έλα. Μου πλάκωσε το πάπλωμα, κοριτσάκι μου, τι να κάνω. Δεν ξέρω, μωρέ, είχα αϊπνίες και είχα μια νευρικότητα και δεν κοιμήθηκα καλά γι' αυτό. Ναι. Και τώρα πίνω τον καφέ μου και σε λίγο θα ξεπορτίσω, ναι. Εντάξει, θα το πούμε από κοντά. Έλα, γεια. Ο Πάτερ Τιμόθεος τι έγινε, ήρθε. Έλα. Ποιος τα άλλησε αυτά. Έχει γούστο. Τίποτα. Παιδιά, σε αυτό το κομμάτι εδώ πρέπει να σκάψετε πιο βαθιά. Γιατί το έδαφος έχει κλείσει και πρέπει να πιάσουν τα δέντρα όσο ακόμα είναι μικρά. Δώστε βάση, γιατί αν ρίξει πολλές βροχές το επόμενο φθινόπωρο θα έχουμε θέμα. Εντάξει, όσο μπορείτε πιο βαθιά. Μάλιστα. Να σου πω. Ναι, τι έγινε. Ας πω, μωρέ. Θα έρθει μετά ο σκελάτα από το σπίτι. Θέλω να σταματήσει αυτή η κακογητή μου και είναι το καταρά μου λόγω του βιβλίου της. Έλα, Φαξελάκη, εσύ δεν υπάρχει έκτα πια. Να γίνει έτσι το κλίμα λίγο πιο φιλικό. Σημανώ, θα το κανονίσω. Και σε ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σου. Για πάμε να δούμε. Γεια σας. Πού ήσουν εσύ? Είχα πάει στο γιατρό για κάτι εξετάσεις. Μου έδωσε ο Μιλτιάδης άδεια μια ωρίτσα. Για έλα εδώ εσύ. Ωραία τα κατάφερες. Τι
Τι έγινε? Η Αναστασία έδωσε τη Βέρα πίσω στον Αποστόλη. Άκυρος ο γάμος μέχρι νεοτέρας. Τι λέει, κάτσε, εγώ τι φταίω. Πας καλά, κορίτσι μου. Εσύ έπιασες την Αναστασία και της είπες τα καθέκαστα. Κάτσε, ρε Άννα. Εσύ πρώτη δεν έκραξες τον Αποστόλη όταν έμαθε ότι βγήκε με τη Παυλίνα. Ναι, εγώ είμαι αδερφή του. Έχω κάθε δικαίωμα. Εσύ δεν έχεις καμία δουλειά. Απλά είσαι ανακατόστρα. Τουλάχιστον έχω τη συνείδησή μου καθαρή. Συγχαρητήρια. Άντε πάμε, μην αρχίσει τώρα ο Μιλτιάδης ότι μιλάμε πάλι. Τι έπαθε? Τι είναι αυτό? Τίποτα, έπεσε. Έπεσα. Σε ξυλοφορτώνει πάλι αυτός ο σατράπης και εσύ κάθεσαι. Μπράβο, συγχαρητήρια. Είσαι άξια της μοίρας σου. Προχώρα. Προχώρα. Δηλαδή, συγγνώμη, μια που σε παντρέψαμε και μια που είσαι πάλι αργένης, Με όρεξη ξύπνησα σήμερα, έτσι. Δεν είναι κακός ο συνδυασμός πάντως, Και παντρεμένος και αργένης. Ναι, μάλλον είσαι ο καλύτερος του χωριού. Βέβαια. Έτσι που θα συναντιάσετε εσείς, δεν θα παρατείτε ποτέ ο ένας τον άλλον. Για ένα χειμώνα είπαμε, δεν θα είναι για μια ζωή. Έλα. Άκουσα. Ναι. Του την έκανε η πριγκίπισσα Ιουλία και έβγαινε στην Αθήνα. Γιατί? Πήγε να εργαστεί στους καινούργιους ελαιώνες των Βρετάκων στην Αττική, προσωρινός. Καλά, και ευγενιόπατρη γυναίκα. Έλα να κάνουμε τη χάρη. Δάσουμε στην ησυχία μου τώρα. Καλά σου λέει, βρε. Δεν βλέπεις τα γάλια σου έχει βάλει η Άννα τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι. Εμένα? Όχι, τα δικά μου. Μάλιστα. Τι να πάω για σήμερα την καζούρα μου. Αποχωρώ. Λες να έκανα λάθος που κάψαμε. Όχι, δεν έκανες λάθος. Εσύ δεν αποφασίζεις και διατάζεις. Είσαι δημοκράτης. Και αν έκανες κάτι διαφορετικό, ήδη θα το είχες μετανιώσει. Παιδιά, πάμε να ανεβάσουμε λίγο ταχύτητες, γιατί το μεσημέρι δίνει βροχές και καλό θα ήταν να προλάβουμε. Ναι, εντάξει, δεν θα μας βγει και η ψυχή και αύριο μέρα είναι. Δεν είπα να κόψουμε το λαιμό μας, είπα καλό θα ήταν. Τώρα για το αν εσένα σου βγαίνει ψυχή στη δουλειά, καλό θα ήταν να μην το συζητήσουμε. Εσείς τι γελάτε? Δεν έχει κι άδικο. Εδώ που λέμε ένα δίκιο το. Άντε, χαθείτε. Εντάξει, Μιλτιάδη, θα κάνουμε όλοι μαζί ένα μπραφ και θα τελειώσουμε σήμερα. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να περάσω από τους πορτοκαλέονες να βάλω ένα χεράκι. Παιδιά, να σας πω λίγο. Λοιπόν, θέλω η μισή να συνεχίσετε το μάζεμα και το φόρτωμα και η άλλη μισή να πάτε στον άλλο πορτοκαλαιόνα για το κλαδοκάθαρο, εντάξει? Πάρε και ο Μιλτιάδης σε λίγο να βάλει ένα χεράκι. Σοβαρά τώρα? Τι σε πειράζει? 1000 κομμάτια θα γίνει πάλι. Έλα, βρε παιδάκι, ο Μιλτιάδης αντέχει. Ναι, κοτόπουλο λεμονάτο μου. Τα ξέρεις, αλλά δεν το βλέπω. Βρε Δημοσθένη μου, υπομονή αφού ψήνεται. Να σου πω, όσο θα περιμένω, δεν μου φτιάχνεις ένα μεζεδάκι. Όχι, θα χαλάσει η όρεξή σου. Μην ανησυχείς. Η όρεξή μου, όσο και να χαλάσει, φτιάχνει πάλι σε λίγο ως διαμαγείας. Ποιος είναι? Δεν ξέρω, δεν περιμένω κανέναν εγώ. Χάιδο. Γεια σου, Σπασία. Πρέπει να μιλήσω στο Δημοσθένη. Είναι μέσα? Ναι, πέρασε. Εδώ είναι. Καλώς τη Χάιδο Στεφανέα. Ή μήπως θέλεις να σε φωνάζω δημαρχία τώρα? Εγώ να σας αφήσω να τα πείτε. Όχι, Ασπασία, σε παρακαλώ, μείνε. Θέλω να είσαι και εσύ μπροστά. Τι συμβαίνει? Συμβαίνει ότι διαδίδεις πράγματα, Δημοσθένη, για μένα που δεν ισχύουν. Γυρίζεις δεξιά και αριστερά και σπηλώνεις το όνομά μου στους Σιφοριανούς, ενώ εγώ ποτέ δεν σου έχω κάνει τίποτα. Στένη, αλήθεια λέει. Πάψε τώρα κι εσύ. Την άποψή μου λέω. Και εφόσον πήγες τώρα στο πολιτικό στίβο, να δέχεσαι και την κριτική από τους πολίτες. Έτσι δεν πάει? Όχι, Δημοσθένη, δεν πάει έτσι. Αυτό δεν είναι κριτική, αυτό είναι προσωπική επίθεση. Και στο κάτω-κάτω, εγώ δεν έχω δώσει ακόμα δείγμα δουλειάς. Από πού και ως που με κρίνεις και μάλιστα αρνητικά. Στένη, ντροπή. Χάιδο, εγώ σου ζητάω συγγνώμη εκ μέρους. Όχι, Ασπασία, δεν θέλω συγγνώμες. Απλώς το βρίσκω απαράδεκτο, Δημοσθένη, ένας άνθρωπος της ηλικίας σου να κάνει τέτοιες μικρότητες. Ακόμα δεν έχω δοκιμαστεί σε αυτή τη θέση. Ακόμα δεν ξέρεις τι ψάρια πιάνω ως δήμαρχος. Και άρχισες τα κουτσομπολιά. Αλλά δεν γίνομαι εγώ ρεζίλη. Εσύ γίνεσαι. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Ασπασία, καλό κουράγιο μετά αυτό. Καλά. Δεν
τρέπεσαι. Κάνε μου τη χάρη τώρα κι εσύ. Αυτά πιστεύω, αυτά λέω. Και ό,τι θέλω θα κάνω. Σε ελεύθερη χώρα ζούμε. Σε ελεύθερη χώρα ζούμε. Να πας να φας στην ταβέρνα τότε. Και το δικό μου το λεμονάτο ξέχνα το. Ασπασία, γελάσαμε με τα αστείο σου. Ασπασία, σου μιλάω. Ασπασία, τι κάνεις. Ασπασία! Άρα κατάλαβες. Γίνε η Μελτιάδη. Γεια σου, Μελτιάδη. Χαίρετε. Πώς το είμαι. Ναι, χαρά. Αν συνεχίσουμε με αυτό το ρυθμό, θα τελειώσουμε και νωρίτερα από όσο περιμέναμε. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εσύ, καλά είσαι. Κουρασμένος. Έχω κάποια προσωπικά προβληματάκια, αλλά δεν είναι κάτι σοβαρό. Μην ανησυχείς. Έφυγα. Παιδιά, γεια σας. Γεια σας. Συνεχίστε δυνατά, Ρε κορίτσια, πείτε μου λίγο το κάνει επίτηδες. Ποιο? Που είναι τόσο κούκλος. Μην τα λες αυτά προς τον Θεοδώρα, γιατί μπορεί να σε καρφώσει στον Παρασκευά. Τι λες ρε Άννα, εγώ δεν ήμουν η πρώτη που την παραδέχτηκε όταν είπε ότι γουστάρει τον καινούριο διευθυντή. 2 μέτρα και 2 σταθμά δηλαδή. Ούτε παραπέρα. Καλά, δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Εγώ πάντως θα βάλω τα δυνατά μου να δω όνειρο με τον Μιχάλη σήμερα. Έχεις φάει γερασκάλωμα εσύ. Άστα. Καλησπέρα. Βρε καλώς τη Χρυσούλα. Ποιος καλός άνεμος σε φέρνει καταπά. Θέλω 2 γαλατόπιτες πακέτο και σβέλτα. Α, τις θες και σβέλτα. Μάλιστα. Να ξέρεις ότι έμαθα κάτι που με στενοχώρησε πολύ. Τα έχει αυτά η ζωή. Πήγες λέει και στείλες Στεφανία Κηδείας στο γάμο της πριγκίπισσας Ιουλίας και του Στάθη. Ό,τι θέλω έκανα. Χρυσούλα, δεν είναι σωστά πράγματα αυτά. Οι άνθρωποι είχαν χαρά εκείνη τη μέρα και εσύ πήγες να τους μαγαρίσεις. Ότι μην γυρεύεις βίδο μαζί μου. Δεν έχω καμία όρεξη. Θέλω μου τις γαλατόπιτες. Τελείωνε. Με τούτα και με εκείνα τους ματιάσατε. Η πριγκίπισσα Ιουλία, μία που παντρεύτηκε και μία που έφυγε πάλι στην Κηφισιά. Γιατί? Θα δουλεύει λίγα θύματα των Κρετάκων. Μάλιστα. Τώρα είναι γάμος αυτός δεν Χρυσούλα. Ο ένας στην Ανατολή και ο άλλος στη Δύση. Αλλά να μου πεις, με τέτοιο μάτι και τέτοια κατεμιά, πού να στεριώσουν. Πόσα? 5. Έλα. Ορίστε. Ευχαριστώ. Τα λέμε. Γεια. Γεια. Μεταβολή και έφυγες. Σταμάτα, Μαρή. Ήρθα και σου κουνώ λευκή σημαία. Αλήθεια, πού είναι, δεν τη βλέπω. Μήπως θες να βγάλω την κοιλότα μου να σου φέρω 2 σγούρες. Χρυσούλα, σε έχω μεγάλο άχτη. Το ξέρω, αλλά ήρθα για να σου ιστορίσω καλά μαντάτα που μόλις τα ακούσεις θα αναχλιάνεις. Έχει να κάνει με το Στάθη και την Ιουλία. Βουή τους μαύρη. Άντε, λέγε. Κάνανε το γάμο και αυτή έκοψε λάσπη. Τι εννοείς, Χριστιανή μου, κάτω μιλιανά. Τι δεν εννοάς. Έφυγε, πήγε στην Αθήνα για να ζήσει. Θα δουλέψει, λέει, στην επιχείρηση της δικολογιάς της. Τι δηλαδή δεν θα μένουν μαζί. Όχι, λέμε. Τι σόι γάμος. Κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις καημένη. Α, έτσι παντευτήκανε για το μωρό, για να μην τους το αποκαλέσουν όθο. Α, μάλιστα. Με παραδέχεσαι, σου έφερα καλό μαντάτο. Το καλύτερο. Ψυγίσου τώρα με να βάζω μέλι. Ό,τι θέλει η Χρυσούλα μου. Άντε βρε όλα κερασμένα. Να σε καλά. Στο καλό να πας. Πάντα τέτοια να μου φέρνεις, Χρυσούλα μου. Καλά νέα. Περάστε. Λοιπόν, πώς
τα βλέπεις τα πράγματα? Για να είμαι ειλικρινής, δεν έχω ιδέα. Μη στενοχωριέσαι για τίποτα. Θα σε ενημερώσω για τα πάντα. Ποιος απέφευγε ο Ισίδωρος, με ποιους είχε καλές σχέσεις και φυσικά για όλες τις εκκρεμότητες που υπάρχουν. Σε ευχαριστώ πολύ, Αμαλία. Υπάρχει κάτι που έχεις αποφασίσει να το δούμε πιο άμεσα? Ναι. Θα ήθελα να συγκαλέσω συμβούλιο για να συζητήσουμε διάφορα θέματα και μεταξύ αυτών και για τη γιορτή της πίτας. Οπότε, αν μπορείς, θα ήθελα να επικοινωνήσεις με τον Χρήστο και τον Αποστόλη να έρθουν από εδώ. Αμέσως. Ευχαριστώ πολύ. Αυτός είναι. Ο Γιάννης Βάκρος, ναι. Αυτός που παραμόνευε έξω από το σπίτι της Ιουλίας Βρετάκου την ημέρα του γάμου. Και τι δουλειά έχει με την ώρα Κοσμάτου? Αυτό είναι το περίεργο. Της δίνει ένα σκυλάκι. Ένα μικρό σκυλάκι. Λοιπόν, άκου τι θα κάνεις. Θα στείλεις κι άλλο κόσμο στο παρκό, γιατί νομίζω ότι θα έχουμε τράβαλα. Μάλιστα, Στέφανο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και οι δύο άμεσα. Ξέρω ότι έχετε και δύο τις δουλειές σας. Το εκτιμώ πολύ που δίνετε τέτοια προτεραιότητα στο Δήμο μας. Πάντα. Όπως κάναμε τον κύριο Βρετάκο, έτσι ακριβώς θα κάνουμε και με σένα. Χαίρομαι. Θέλω να ξέρετε ότι στηρίζομαι στη συνεργασία μας. Καταλαβαίνετε ότι όλη αυτή η κατάσταση είναι κάτι πολύ πρωτόγνωρο για μένα. Αλλά δεν μπορούσα να αρνηθώ στον Ισίδωρο. Δεν μπορείς να πεις όχι σε αυτόν τον άνθρωπο, το σου ζητάει κάτι. Πίστεψε με, το ξέρω πολύ καλά αυτό. Ωραία. Θα μοιράσω τις αρμοδιότητες. Αλλά θέλω να ξέρετε ότι απαιτώ από τους συνεργάτες μου συνέπεια. Αν κάποιος δεν μπορεί, θέλω να το δηλώνει ξεκάθαρα. Όποιος αναλάβει όμως κάτι, θα έχω την απέτηση να βάλει τα δυνατά του για να το φέρει εις πέρας. Είμαι ξεκάθαρη? Απολύτως. Εννοείται. Λοιπόν, ας πάμε στα πιο επίγοντα. Αποστόλη, για το δικό σου τον τομέα δεν έχω να σου πω τώρα πολλά πράγματα, τουλάχιστον όχι σήμερα. Να ενημερωθώ πρώτα καλά. Εσύ δεν ξέρω αν θέλεις να συζητήσουμε κάτι. Όχι, αρχή δεν έχω κάτι άμεσο. Χρήστο, για σένα υπάρχει δουλίτσα. Σκεφτόμουν ότι θα πρέπει να ξανακάνουμε τη γιορτή της πίτας και το διαγωνισμό. Και αυτό να γίνει στο μαγαζί σου γιατί είναι παράδοση πια. Ωραία. Λοιπόν, θα μιλήσω με την Αμαλία να βρούμε ποια είναι η πιο κατάλληλη ημερομηνία γι' αυτό. Ωραία. Τώρα θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και κάτι που οραματίζομαι για το Δήμο μας γενικότερα. Είναι ένα μακρόπνοο σχέδιο που χρειάζεται πολλή αφοσίωση και σίγουρα αρκετό χρόνο για να επιτευχθεί. Λοιπόν. Στην υγεία σου, αστυνομέ. Ευχαριστώ. Ο Πότης. Πετάχτηκε μέχρι το σούπερ μάρκετ να μου πάρει σοκολάτες για τις λιδούρες. Άρχισαν, ναι. Χαμός γίνεται. Να είναι καλό που πεις μου γιατί όποτε με πιάσουν τρέχει. Είναι αυτό που λένε να έχεις βρει τον άνθρωπό σου? Έχεις να το συζητάω αυτό. Εσύ, αστυνομέ. Τι εγώ? Τον άνθρωπό σου. Ναι. Πού κρύβεται? Δεν σε πιάνω. Μόνος είσαι, αποκλείεται. Γιατί αποκλείεται, ρε Ανούλα? Νέος, όμορφος, με σταθερή δουλειά, είσαι αυτό που λένε χελεπούρι. Άστα, και τι θες τώρα? Να μου κάνεις προξενιό με καμιά καλή κοπέλα? Η αλήθεια είναι ότι κάτι έχω στο μυαλό μου. Αλλά πρώτα θέλω να το μεθοδεύσω, να δω αν είσαι μόνος. Είσαι? Αυτά είναι ευαίσθητα και προσωπικά δεδομένα. Έλα τώρα, αστυνομέ, πες μου. Πες κάνω φλερτ. Να σου πω, δεν ξέρω προς τι το ενδιαφέρον, αλλά κουβέντα από μένα, Νούλα, δεν θα πάρεις και το ξέρεις. Άσε τώρα να πιω με την ησυχία μου τον καφέ μου και με ζαλίσεις. Καλά. Να, δώσε αυτή.
κάνεις έτσι εδώ μέσα? Σκασμός. Ποιος νομίζεις ότι είσαι, ρε? Ξύπνησε τώρα, Αν δεν ήμουν εγώ, θα ζούσες σε ένα διάρρη και θα μέτραγες στο ευρώ. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Ψήφισες στη Χάιδο για δήμαρχο, ρε Τσογλάνη. Ό,τι θέλω έκανα και ό,τι γουστάρω θα κάνω. Υπήρξε ξεκάθαρη γραμμή που όλοι οι άλλοι την ακολούθησαν. Εσύ δεν είχες καθόλου το δικαίωμα να κάνεις κάτι διαφορετικό. Με τη δική μου παράταξη εκλέκτηκες. Τώρα θα έχεις τη δική σου παράταξη. Το καιρό που ήσουνα. Εγώ τράβαγα το ζώο στα δημοτικά συμβούλια. Τώρα τι σε έπιασε, Η Χάιδο είναι πολύ άξια γυναίκα και πολύ ικανή. Και σύζυγος του πεθερού σου, Αυτό ακριβώς δεν κάνει εγώ να πει αξιόλογη. Σκασμός! Μου χρωστάς και πρέπει να με υπερασπιστείς σε όλα. Από εδώ και πέρα θα φοράω εγώ το τέφι και εσύ θα χορεύεις το ένα σου πόδι. Συνεννοηθήκαμε! Γεια σου, Ανούλα. Καλώς. Τι γίνεται? Καλά, στο τρέξιμο. Να σου πω, πέρασε καθόλου από εδώ ο Γεωργής? Εδώ ήταν, πριν 10 λεπτά έφυγε. Και, τον ψάρεψες? Τον ψάρεψα, αλλά δεν έβγαλα άκρη. Θύμωσε κιόλας, όλα στο φλούτια αόριστα. Μάλιστα. Άρα κάποια έχει που δεν θέλει να αποκαλύψει. Αλλιώς γιατί να μην σου πει, δεν έχω καμία. Δεν ξέρω, λες? Λέω. Μήπως είναι παντρεμένη, σκέφτομαι. Τι λένε εδώ τα κορίτσια? Δουλειά σου εσύ. Καλά, φεύγω. Ευχαριστώ, Ανούλα. Στο καλό. Στο καλό. Μπορείς να με χώνεις τη μύτη σου παντού? Θα προσπαθήσω, αλλά δεν στο υπόσχομαι. Γεια σας. Αναστασία. Μήπως στο γυναικολόγο θα πάτε? Ναι, μπαίνω στον τρίτο μήνα. Πολύ ωραία. Ναι, ευχαριστούμε που ήρθες. Δεν θα αργήσουμε. Μωρέ, να αργήσετε όσο θέλετε. Αναστασία μου, σε ευχαριστούμε πολύ και συγγνώμη που γίνεται όλο αυτό με τον αδερφό μου. Μην το ξαναπείς. Αυτό που συμβαίνει ανάμεσα σε μένα και τον Αποστόλη δεν έχει καμία σχέση με τη φιλία μας. Δεν θα χαλαστούμε και ένα μεταξύ μας τώρα. Άντε βρε, τραβάτε, άντε. Θα αργήσετε. Έλα, φέρτε με. Ήρθαν. Το κατάλαβα. Καλώς. Γεια σας. Πάνω μου, αγόρι μου. Είσαι καλά? Είμαι πάρα πολύ καλά. Περάστε. Ευχαριστώ. Να πηγαίνετε. Άρα, Ισίδωρε, τι κάνεις? Καλά, καλά. Καθίστε. Έμαθα ότι σ' αρέσουν τα γλυκά του κουταλιού. Και σκάλωσα κίτρο και πορτοκάλι. Αλλά οι πληροφορίες λένε ότι το πορτοκάλι το τσακίζεις. Ναι, αλήθεια αυτό. Ρε πατέρα, πες και με ευχαριστώ. Δεν θέλω υποδείξει μάλλον. Ευχαριστώ. Ισίδωρε, όλα καλά? Όλα καλά. Όχ, δεν μας σηκώνει το κλίμα. Αισθάνομαι μια ψυχρότητα και νιώθω άβολα. Μήπως να φύγουμε? Όπως θέλετε. Ρε πατέρα. Τώρα νιώθω κι εγώ άβολα. Εγώ ήρθα μετά από παράκληση του Μάνου για να σπάσει ο πάγος και όλη αυτή η ψυχρότητα που έχει δημιουργηθεί μετά την κυκλοφορία του βιβλίου και όλα αυτά που έγραφα μέσα. Ποιανού βιβλίου λες? Του δικού μου. Έχεις γράψει εσύ βιβλίο? Δεν έχω ιδέα. Τώρα κατάλαβα. Και εμένα μην ψάχνεις που το ξέρω. Μαρία. Να σου πω, νερό και αλάτι. Παλιά, ξινά περσινά στα φίλια που λένε. Παρεπιπτόντως, τα γλυκά του κουταλιού στα φίλη το τρώω. Παρακαλώ, το τσακίζω και αυτό. Αφού σας άκουσα, σου είπε ότι αυτός θα βαράει τον τέφι και εσύ θα χορεύεις στο ένα πόδι. Σου είπε ότι ό,τι έχεις και δεν έχεις οφείλεται σε αυτόν. Αγάπη μου, εννοούσε τα συμβόλαια που του έχω κάνει. Δεν εννοούσε αυτό. Αυτός είναι, Κωνσταντίνε. Αυτός είναι που σε παρέσυρε, αυτός είναι που κάνει τις βρωμοδουλειές, αυτός είναι που δεν θες να μου πεις το όνομά του, ο Δημοσθένης Καπελάρος. Όχι. Λες ψέματα! Ναι, αγάπη μου, περίμενε.
Έλα, τι κάνεις? Πάμε να φάμε σε κανένα κουτούκι μακριά από την Αριόπολη. Ναι, αμέ, γιατί όχι. Τι ώρα σχολάς? Σε 1 ωρίτσα περίπου. Ωραία. Επειδή δεν θέλω κουτσοπολιά, πού θα με περιμένεις να έρθω να σε πάρω? Δεν ξέρω, πού θες. Εσύ πες μου. Στο πάνω στενό από το φούρνο. Είναι λίγο πιο ρήμικα εκεί. Εντάξει. Θα σε δω σε λίγο. Την εξετάσατε, γιατρέ μου? Όχι, πήγαμε για καφέ. Εννοείται ότι με εξέτασε. Όλα καλά, γιατρέ? Φλαβιάννη, τον τρίτο μήνα. Ωραία, ωραία. Άλλοι 6 μηνών. Έχω κάποιες απορίες. Ναι, και εγώ έχω ένα σωρό απορίες στο φύλλο, ας πούμε. Ναι, το φύλλο. Έχουμε διαβάσει στο ίντερνετ ότι τώρα στο τρίτο μήνα σιγά-σιγά αρχίζουν να διαφοροποιούνται τα γεννητικά όργανα. Άρα όπου να είναι θα μάθουμε και τι είναι. Αγοράκι ή κοριτσάκι. Μήπως είδατε σήμερα? Δεν μας έκανε τη χάρη το μωρό. Γιατρέ, ισχύει ότι σε λίγο θα αρχίσει να κλωτσάει? Εννοείται, καλά, αυτό το διαβάσαμε στο ίντερνετ. Μη σας πω ότι έχω αρχίσει ήδη να το νιώθω. Ίσα-ίσα να το νιώθω. Έτρεμα με ένα άλλο μικρή. Θα αρχίσω να παίρνω βαρός. Θα αρχίσεις, κορονίτσα μου, θα αρχίσεις. Λογικό είναι. Όλοι το λένε ότι μετά τον τρίτο μήνα αρχίζεις και παίρνεις. Τρως και ένα πενοκλάδι, άρα τι περιμένεις? Τις πρωινές ναυτίες τι μπορούμε να κάνουμε? Θα κοπούνε αυτές, κορονίτσα μου, θα κοπούνε. Κάνε λιγάκι υπομονή. Αφού τώρα άρχισαν να σταθεροποιούνται οι ορμόνες, σιγά-σιγά θα σταματήσει η ναυτία. Σωστά, αφού το διαβάσαμε στο ίντερνετ. Εγώ δεν έχω κάποιες άλλες απορίες. Εσύ που πούμε? Ούτε εγώ, αφού ο γιατρός μας έλυσε όλες τις απορίες. Πώς τρέχεις έτσι στα στερά με το αυτοκίνητο? Θα σκοτώσει κανέναν άνθρωπο. Κωνσταντίνε, πες μου την αλήθεια. Ο Δημοσθένης Καπερνάρος σε παρέσυρε. Αυτός είναι ο αρχηγός της προμοβουλιάς. Ύστερα τα λάβεις και να μάθεις. Όταν τα βάλαμε όλα στην άκρη, υποσχεθήκαμε ότι δεν θα πούμε ποτέ ξανά ψέματα ο ένας στον άλλον. Έτυχε και σε άκουσα, δεν θα με βγάλεις τρελή. Για τελευταία φορά σε ρωτάω. Ο Δημοσθένης Καπερνάρος είναι ο αρχηγός της πύρα? Ναι. Αναστασία. Αναστασία. Έλα, Αναστασία, πού είσαι? Όχι, δεν σε χρειάζομαι. Κάτσε εκεί στο καφενείο. Ήλιο. Αγγλικά. Στο γραφείο είναι η Νάνση. Ναι, όχι, κάτσε σου λέω, ναι, με την άνεσή σου. Εντάξει, έλα, γεια. Επιτρέπεται να διαβάσεις στο σαλόνι ή έχεις να κάνεις πάλι τηλεφώνημα? Κοριτσάκι μου, είσαι πιο ξινή και από λεμόνι. Άμα βρεις άντρα όταν μεγαλώσεις, να μου τρυπήσεις τη μύτη. Άισε χτύρπια μαζί σου εδώ μέσα. Αριάδνη, περιμένεις ένα λεπτό που θέλω να σου μιλήσω? Ναι, αλλά δεν θέλω εγώ. Αριάδνη. Κάτσε να πει μισό λεπτό. Παράτα με. Πάμε κάπου να τα πούμε λίγο, οι δυο μας. Μη με ακουμπάς, σε παρακαλώ. Θέλω να μιλήσουμε. Άσε με. Σε παρακαλώ. Πού είσαι, κύριε Μαλάκα? Και το τραβά το κορίτσι! Δεν έχεις ιδέα πόσο επικίνδυνος μπορεί να γίνει. Σοβαρά τώρα. Ο Δημοσθένης Καπερνάρος. Είναι αδίστακτος. Δεν θα ανοίξει το στόμα σου γι' αυτό σε κανέναν. Το ξεχνάς. Τι είπες ρε στη γυναίκα σου? Δεν σε καταλαβαίνω.
Της μίλησες για μένα? Εγώ για τα παιδιά μου σκοτώνω, Χριστό. Μη σε ξαναδώ να κουμπάς χέρι πάνω στην Αριάδνη. Η Ξενιά. Ναι, ποιος είναι? Είμαι η κόρη του Δημοσθένη Καπερνάρου. Τι θέλεις? Ένα ραντεβού μαζί σου, αύριο. Θα στο πω, αλλά μια που το είπα και μια που το ξέχασες. Μίλα, παιδάκι μου. Ο Μιλτήρα της είναι πάρα πολύ ερωτευμένος με τη Βασιλική. Εντάξει. Αλλά δεν πρόκειται να κάνει καμία κίνηση και αυτός είναι ο λόγος που την αποφάσισε.